μαλλιά από μόβ να σου γίνουν κόκκινα. Ο μπρο έχει το iPhone 1. Δεν έχει καν iPhone. Έχει ένα Samsung A54 και λέει ότι μπορεί να βάλει μάκρο. Τα τέτοια μου θα βάλει. Έλα ρε βλάκα, θες τώρα 1v1 που δεν κάνεις live, θες? Τι φοβάμαστε, δεν μιλάς. Ο Μπάικο Δεν γράφεται καν έτσι το toxic και μου λες ότι δεν ξέρω τη φωτογραφία ενώ πάω στα thumbnail σου, μισό και γράφεις, κοίτα λίγο τι γράφεις. Γράφεις αυτό. στο TikTok. Στο YouTube. Α, στο Minecraft. Ναι, κάνει τα thumbnail, κάνουμε Live, Freya, Fire. Εγώ είμαι κλάψε μπράμα στο πάσο φίλε από κοντά. Πάμε ένα V1 τώρα ρε, πάμε ένα V1, θες ένα V1 τώρα. Να μην δείξεις πόσο pro player είσαι με το UMP κιόλας, να σου βγάλω λίγο το κεφάλι. Θες τώρα ένα V1, θες. Δες λίγο τι έχει γράψει ένα άλλο thumbnail.